Καλησπέρα φίλες και φίλοι, είμαι η Μορτήσια και στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για μια υπόθεση που έγινε γνωστή λίγες δεκαετίες πριν στη Ρωσία. Στα τελείωτα παγωμένα δάση της Σιβηρίας, εκεί όπου ο χρόνος μοιάζει να έχει παγώσει και το ανθρώπινο βήμα σπανίζει, κρυβόταν για δεκαετίες ένα μυστικό που θα σόκαρε τον κόσμο. Μια οικογένεια, αποκομμένη από κάθε ίχνος πολιτισμού, ζούσε ολομόναχη, χωρίς επαφή με την ανθρωπότητα, σαν να είχε ξεχαστεί από την ίδια την ιστορία. Η ιστορία τους δεν είναι παραμύθι, ούτε μυθοπλασία. Είναι μια αληθινή αφήγηση αντοχής, πίστης και πείσματος απέναντι στη σκληρότερη φύση, αλλά και απέναντι στον ίδιο το χρόνο. Σήμερα θα ταξιδέψουμε βαθιά στα βουνά της Σιβηρίας για να γνωρίσουμε την οικογένεια Λικόβ. Ένα ταξίδι που μοιάζει να είναι βγαλμένο από άλλη εποχή, κι όμως συνέβη λίγες δεκαετίες πριν. Για να καταλάβουμε την τραγική και συνάμα συγκλονιστική ιστορία της οικογένειας Λικόβ, θα πρέπει πρώτα να δούμε τον κόσμο στον οποίο γεννήθηκαν. Ήταν ένας κόσμος γεμάτος αναταράξεις, φόβο και διώξεις. Η Ρωσία του 20ου αιώνα δεν ήταν τόπος εύκολος για όσους ακολουθούσαν διαφορετικό δρόμο. Η Ορθόδοξη Εκκλησία είχε περάσει από μεταρρυθμίσεις ήδη από το 17ο αιώνα και μια μεγάλη ομάδα πιστών που ακολουθούσαν την παλαιά πίστη αρνήθηκαν να αποδεχθούν αυτές τις αλλαγές. Για αυτούς, κάθε μικρή λεπτομέρεια της λατρείας είχε ιερή σημασία. Το πώς θα κάνουν το σταυρό τους, το πώς θα διαβάσουν τις γραφές, ποια βιβλία θα χρησιμοποιούν κατά τη Θεία Λειτουργία κτλ. Οι άνθρωποι αυτοί προτιμούσαν να μείνουν αφοσιωμένοι στην πίστη τους και αρνούνταν να ακολουθήσουν τις αλλαγές, ακόμη και αν αυτό σήμαινε διωγμούς, περιθωριοποίηση και ζωή στις παρυφές της κοινωνίας. Στους αιώνες που ακολούθησαν, πολλές οικογένειες που ήταν υποταγμένοι στην παλαιά πίστη αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν τις πόλεις και τα χωριά τους, χτίζοντας μικρές κοινότητες σε απομονωμένες περιοχές. Έμαθαν να ζουν αυτάρκης, να καλλιεργούν, να κυνηγούν και να στηρίζονται αποκλειστικά ο ένας τον άλλον. Ήταν μια ζωή δύσκολη, αλλά για εκείνους αποτελούσε ύψιστη πράξη πίστεως. Όταν όμως ήρθε η εποχή του Στάλιν, η κατάσταση έγινε ακόμα πιο ζωφερή για εκείνους. Στη δεκαετία του 1930, οι Σοβιετικοί ξεκίνησαν μαζικές διώξεις όχι μόνο σε πολιτικούς αντιπάλους, αλλά και σε οποιονδήποτε θεωρούσαν απειλή για την ενότητα του νέου καθεστώτος. Οι παλαιόπιστοι, με την αδιαπραγμάτευτη στάση τους, βρέθηκαν ξανά στο στόχαστρο. Συλλήψεις, εκτελέσεις, βίαιες εξορίες στα γκουλάγ έγιναν μέρος της καθημερινότητάς τους. Μέσα σε αυτό το ασφικτικό περιβάλλον έζησε και ο Καρπ Λικόβ, ένας βαθιά θρησκευόμενος άνδρας που πίστευε ακλόνητα πως η οικογένειά του έπρεπε να μείνει αγνή, μακριά από την αμαρτωλή κοινωνία. Η σπίδα που πυροδότησε την απόφασή του αυτή ήρθε όταν στρατιώτες σκότωσαν τον αδερφό του μπροστά στα μάτια του, απλώς και μόνο επειδή άνοικε στην παλαιά πίστη. Για τον Γκάρπ εκείνη τη στιγμή η Ρωσία δεν ήταν πια πατρίδα, ήταν ένας τόπος απειλής, ένας τόπος όπου η πίστη και η οικογένειά του δεν θα είχαν καμία ελπίδα. Έτσι, το 1936 πήρε τη γυναίκα του, την Ακούλινα, και τα δύο μικρά παιδιά τους, το Σάβα και την Ναταλία, και τα λίγα υπάρχοντά τους και ξεκίνησε μια πορεία προς το άγνωστο στα βάθη της Σιβηρίας. Δεν ήταν μια απλή φυγή για να κρυφτούν, ήταν μια απόφαση ριζική και ήθελε να κόψει κάθε δεσμό με τον πολιτισμό, να εξαφανιστεί μέσα στα πιο απάτητα βουνά και να ζήσει με την οικογένειά του μόνο με ό,τι τους έδινε η φύση. Άλλες οικογένειες παλαιόπιστων εκείνη την εποχή έστησαν μικρούς οικισμούς και χωριά κρυμμένα βαθιά μέσα στα δάση. Οι Λικόβ όμως πήραν διαφορετικό δρόμο. Διάλεξαν τη μοναξιά. Εκεί όπου δεν υπήρχε κανένας άλλος άνθρωπος, ούτε καν ψήθυρος πολιτισμού. Εκεί που ο χειμώνας έμοιαζε ατελείωτος και το καλοκαίρι γεμάτο σμήνη εντόμων και άγρια ζώα. Για τους περισσότερους αυτό φάνταζε αδιανόητο. Για τον Κάρπ όμως ήταν η μόνη διέξοδος σωτηρίας. Η διαδρομή ήταν εξαντλητική. Χρειάστηκαν μήνες για να βρουν το κατάλληλο μέρος. Κουβαλούσαν τα λίγα υπάρχοντά τους, κάποια σπόρια πατάτας και σιτηρών, λίγα εργαλεία και τα πιο βασικά σκεύη. Κάθε βήμα προς τα βουνά τους απομάκρυνε από τον πολιτισμό, αλλά τους έφερνε πιο κοντά στην πίστη τους, που για τον Κάρπ ήταν ιερότερη από κάθε τι άλλο. Στα τέλη του καλοκαιριού βρήκαν μια πλαγιά στις όχθες του ποταμού Άμπακαν. Εκεί, μέσα στο πυκνό δάσος, ο Κάρπ έστησε το πρώτο τους καταφύγιο. Δεν ήταν σπίτι, αλλά μια πρόχειρη καλύβα, φτιαγμένη από κορμούς και χώμα. Η σκεπή έσταζε όταν έβρεχε. Ο αέρας έμπαινε από παντού, κι όμως αυτό το ταπεινό καταφύγιο θα γινόταν το νέο του σπίτι.
Ένα σπίτι που δεν θα εγκατέλειπαν για περισσότερο από 40 χρόνια. Οι πρώτοι χειμώνες ήταν εφιαλτικοί. Η θερμοκρασία έπεφτε πολύ κάτω από το 0 και η οικογένεια πάλευε να κρατηθεί ζωντανή. Δεν είχαν σιδερένια εργαλεία για να κόβουν ξύλα εύκολα, ούτε ζώα για να τους βοηθήσουν στη μεταφορά. Όλα έπρεπε να γίνονται με γυμνά χέρια και πρωτόγωνα μέσα. Η τροφή ήταν περιορισμένη. Ζούσαν με πατάτες, βρώμη και σπάνια καρπούς του δάσους. Ο Καρπ κατάφερε να φτιάξει κάποια μικρά χωράφια για καλλιέργεια, αλλά οι βροχές, οι παγετοί και τα πουλιά κατέστρεφαν συχνά τη σοδιά. Παρά τις κακουχίες, η οικογένεια κατάφερνε και επιβίωνε και μέσα στα χρόνια η καλύβα έγινε πιο σταθερή, το χώμα πιο γόνιμο και τα παιδιά έμαθαν να ζουν όπως οι παλαιοί προγονείς τους. Έμαθαν να ξεχωρίζουν τα βότανα του δάσους, να φτιάχνουν ρούχα από ύφασμα που έγνεθαν με αυτοσχέδιους αργαλιούς, να ψήνουν ψωμί από σπόρους που καλλιεργούσαν οι ίδιοι. Η ζωή τους ήταν μια λυσίδα θυσιών. Δεν υπήρχε άνεση ούτε πολυτέλεια. Υπήρχε μόνο πίστη, επιμονή και η βεβαιότητα ότι κάθε μέρα που ξημέρωνε ήταν δώρο του Θεού. Η Ακούλινα, η μητέρα, ήταν η ψυχή της οικογένειας. Εκείνη κρατούσε ζωντανή την παράδοση της προσευχής και δίδασκε στα παιδιά να διαβάζουν από τα παλαιά θρησκευτικά βιβλία που είχαν προλάβει να πάρουν μαζί τους. Και όσο περνούσαν τα χρόνια, η οικογένεια μεγάλωνε. Γεννήθηκαν άλλα 2 παιδιά μέσα στην απομόνωση, η Αγάφια και ο Δημήτριος. Αυτά τα παιδιά δεν γνώρισαν ποτέ τον έξω κόσμο. Δεν είχαν δει τίποτα από τον πολιτισμό, ούτε καν από άλλους ανθρώπους, πέρα από τους γονείς και τα αδέρφια τους. Για εκείνα ο κόσμος ήταν το δάσος, τα βουνά και το ξύλινο καλύβι που τα προστάτευε από τη μανία της Σιβηρίας. Η απόφαση του Καρπ είχε γίνει πλέον πραγματικότητα. Η οικογένεια ζούσε εντελώς αποκομμένη, με μόνο σύντροφο τη φύση και το Θεό. Όμως αυτή η ζωή είχε και τίμημα, γιατί κάθε χειμώνας, κάθε κακοκαιρία, κάθε αρρώστια θα μπορούσε να αποβεί μοιραία. Στη Σιβηρία η επιβίωση δεν ήταν ποτέ δεδομένη. Ήταν ένας καθημερινός αγώνας με το θάνατο. Η τροφή ήταν πάντα το μεγαλύτερο ζήτημα. Ο Καρπ καλλιεργούσε μικρά χωράφια με πατάτες, σιτηρά και κάναβη που χρησιμεύε για την κατασκευή ρούχων. Όμως η σοδιά ήταν εύθραυστη. Μια αργοπορημένη παγωνιά ή μια ξαφνική καταιγίδα μπορούσε να την καταστρέψει ολοκληρωτικά. Υπήρξαν χρονιές που η οικογένεια επιβίωσε τρώγοντας μόνο πατάτες, φύλλα και πίτουρα. Άλλες φορές, για μέρες ολόκληρες, έτρωγαν χόρτα βρασμένα με λίγους σπόρους. Το κυνήγι θα μπορούσε να τους προσφέρει πρωτεΐνη, όμως ο Καρπ δίσταζε να χρησιμοποιήσει όπλα, θεωρώντας τα προϊόν του αμαρτωλού πολιτισμού. Έτσι περιοριζόταν σε παγίδες και αυτοσχέδια τόξα. Το κρέας ήταν σπάνιο και θεωρούνταν σχεδόν γιορτινό φαγητό. Οι πιο σκληρές στιγμές ήρθαν όταν η πείνα τους ανάγκασε να τρώνε ακόμα και το δέρμα από τα παπούτσια τους, βρασμένο σε νερό, για να ξεγελάσουν το στομάχι τους. Το χειμώνα το κρύο ήταν ανελαίητο. Η θερμοκρασία έπεφτε στους μείον 40 βαθμούς Κελσίου. Το ξύλινο καλύβι δεν μπορούσε πάντα να τους προστατέψει από τους θυελλώδεις ανέμους. Η οικογένεια κοιμόταν στριμωγμένη γύρω από τη φωτιά, τυλιγμένη με ρούχα φτιαγμένα από υφάσματα που έγνεθαν οι ίδιοι. Μόνο ξερά φύλλα και κλαδιά κάτω από λεπτά κουρέλια. Η αρρώστια ήταν ένας εχθρός που παραμόνευε πάντα. Χωρίς γιατρούς και φάρμακα, ακόμη και ένα απλό κρυολόγημα μπορούσε να γίνει θανατηφόρο. Η μητέρα, η Ακούλινα, ήταν αυτή που κράτησε την οικογένεια όρθια σε πολλές κρίσιμες στιγμές. Χρησιμοποιούσε βότανα και αφεψίματα, προσευχόταν ακατάπαυστα και έδινε κουράγιο στα παιδιά. Όμως η ίδια πλήρωσε τελικά το βαρύτερο τίμημα. Πέθανε από ασιτεία σε έναν ιδιαίτερα δύσκολο χειμώνα, θυσιάζοντας το φαγητό της για να ζήσουν τα παιδιά της. Παρά τις κακουχίες, η ζωή είχε και στιγμές ηρεμίας. Τα καλοκαίρια τα παιδιά έτρεχαν στο δάσος, μάθαιναν να ξεχωρίζουν τα φυτά και να φτιάχνουν εργαλεία. Έπαιζαν παιχνίδια που έφτιαχναν μόνα τους. Δεν είχαν τραγούδια όπως τα παιδιά των πόλεων. Δεν είχαν παιχνίδια με κανόνες. Η δική τους ήχη ήταν το θρώισμα των φύλων, ο αέρας που περνούσε από τις χαράδρες, το τρίξιμο του πάγου το χειμώνα. Τα δικά τους παιχνίδια ήταν να μιμούνται πουλιά, να φτιάχνουν κούκλες από κουρέλια, να στείνουν μικρά σπιτάκια μέσα στα δέντρα. Κι όμως, όσο περνούσαν τα χρόνια, ο απομονωμένος αυτός κόσμος γινόταν κανονικότητα για αυτά. Δεν ήξεραν τι είναι αυτοκίνητο, δεν είχαν δει ποτέ ηλεκτρικό φως, δεν γνώριζαν την έννοια της πόλης ή του χωριού. Για εκείνα η γη ήταν ολόκληρος ο κόσμος. Ο ουρανός, τα βουνά, τα δέντρα και η μικρή καλύβα ήταν το σύμπαν τους. Ο μεγαλύτερος γιος, ο Σάββας, θυμόταν αμυδρά τα χωριά που άφησαν πίσω τους, όμως ήταν πολύ μικρός όταν τράπηκαν σε φυγή. Η Ναταλία που ακολουθούσε
μεγάλωσε ήδη μέσα στη σιωπή της Σιβηρίας. Τα δύο μικρότερα, ο Δημήτριος και η Αγάφια, γεννήθηκαν στην απομόνωση. Ο κόσμος έξω από το καλύβι τους ήταν και αυτούς κάτι άγνωστο, σχεδόν μυθικό. Η εκπαίδευση των παιδιών, όπως προαναφέραμε, περιοριζόταν στα παλαιά βιβλία προσευχών και θρησκευτικών κειμένων που είχε πάρει μαζί του ο Κάρπ. Έμαθαν να διαβάζουν μέσα από σελίδες τυπωμένες στον 19ο αιώνα, με γλώσσα αρχαϊκή και ύφος αυστηρό. Δεν υπήρχαν μαθηματικά, φυσική γεωγραφία. Δεν υπήρχε καν η αίσθηση ότι ο άνθρωπος ανήκει σε ένα ευρύτερο πολιτισμό. Όλες οι γνώσεις τους συνδέονταν με την πίστη και με τη φύση γύρω τους. Η γλώσσα τους, απομονωμένη από τον έξω κόσμο, πήρε μια ιδιότυπη μορφή. Μιλούσαν ρωσικά, αλλά με αρχαϊκές λέξεις που στις πόλεις είχαν πια ξεχαστεί. Η προφορά τους θύμιζε εποχές παλιές και πολλές φορές ακόμα και οι ίδιοι δεν καταλάβαιναν πλήρως έννοιες που υπήρχαν στα βιβλία αυτά. Η μοναξιά, αντί να τους συντρίψει, τους έδεσε περισσότερο μεταξύ τους. Τα αδέλφια ήταν μια μικρή ομάδα που λειτουργούσε σαν ενιαία ψυχή. Κανένα μυστικό, κανένα άλλο πρόσωπο δεν χώριζε τη ζωή τους. Όμως αυτός ο δεσμός ήταν και το βάρος τους. Δεν είχαν κανέναν άλλον πέρα από τον εαυτό τους. Αν κάποιος αρρώστενε, οι υπόλοιποι θα έπρεπε να βρουν λύση. Αν κάποιος πεινούσε, όλοι θα πεινούσαν. Ο Δημήτριος, με την έμφυτη επιδεξιότητα που είχε, έγινε εξαιρετικός κυνηγός με παγίδες και τόξα που έφτιαχνε μόνος του. Η Ναταλία μάθαινε από τη μητέρα της να φτιάχνει ρούχα από κάναβη και λινάρι, γνέθοντας με αργαλιούς αυτοσχέδιους. Ο Σάββας βοηθούσε στα χωράφια, ενώ η μικρή Αγάφια απορροφούσε τα πάντα, με μάτια γεμάτα πίστη και πείσμα. Στην απομόνωση, τα παιδιά των Λικόβ έμαθαν να ζουν σαν άνθρωποι άλλης εποχής. Δεν είχαν όνειρα για το αύριο, δεν είχαν φανταστεί ποτέ ένα διαφορετικό μέλλον. Για εκείνα η ζωή ήταν αυτό που έβλεπαν γύρω τους. Το καλύβι, η οικογένεια και το δάσος. Όμως θα συνέβαινε κάτι αναπάντεχο που κανείς τους δεν μπορούσε να προβλέψει για κανένα λόγο. Ήταν καλοκαίρι του 1978, όταν μια ομάδα γεωλόγων στάλθηκε στα βουνά της Νότιας Σιβηρίας για να εντοπίσει κοιτάσματα σιδηρομεταλλεύματος. Οι αποστολές τέτοιου τύπου ήταν συνηθισμένες στη Σοβιετική Ένωση. Οι γεωλόγοι ταξίδευαν σε περιοχές απομονωμένες, έστειναν καταβλισμούς και συνέλεγαν δείγματα πετρωμάτων. Όμως αυτό που θα ανακάλυπταν εκείνο το καλοκαίρι δεν είχε καμία σχέση με την επιστήμη τους. Καθώς πετούσαν με ελικόπτερο πάνω από την πυκνή τάιγκα, παρατήρησαν κάτι παράξενο. Σε μια πλαγιά, πολλά χιλιόμετρα μακριά από κάθε γνωστό χωριό, διακρίνονταν ένα μικρό κομμάτι γης, καθαρισμένο από δέντρα. Από ψηλά φαινόταν σαν κήπος ή χωράφι, κάτι που έμοιαζε αδύνατο να υπάρχει σε ένα τόσο ερημικό μέρος. Η περιέργειά τους οδήγησε να το εξερευνήσουν. Μετά από κοπιαστική πορεία μέσα σε δάση και δύσβατα μονοπάτια, έφτασαν σε μια μικρή ξύλινη καλύβα. Ήταν φτιαγμένη πρόχειρα από κορμούς με τρύπες στους τοίχους και μια σκεπή που με τα βίας κρατούσε έξω τη βροχή. Κι όμως μέσα ακουγόταν ψίθυρη, κίνηση και ζωή. Οι γεωλόγοι πάγωσαν. Δεν περίμεναν να συναντήσουν άνθρωπο σε τέτοιο σημείο. Χτύπησαν την πόρτα. Για λίγο δεν υπήρξε απάντηση, μόνο σιωπή. Ύστερα η πόρτα άνοιξε αργά και εμφανίστηκε μπροστά τους μία φιγούρα. Ένας ηλικιωμένος άνδρας με μακριά γενιάδα, ντυμένος με κουρέλια, υφασμένο στο χέρι. Ήταν ο Κάρπ Λικόβ. Στην αρχή ο φόβος κυριάρχησε. Η οικογένεια πίστεψε ότι ήρθαν άνθρωποι να τους κυνηγήσουν, να τους σκοτώσουν ή να τους πάρουν μακριά. Όταν όμως οι γεωλόγοι τους μίλησαν, σιγά σιγά η ένταση υποχώρησε. Ο Κάρπ κάλεσε τους ξένους μέσα στην καλύβα του. Εκεί οι γεωλόγοι αντίκρισαν μια εικόνα που έμοιαζε βγαλμένη από το Μεσαίωνα. Σκοτεινό δωμάτιο, ένα φτωχικό τραπέζι, αυτοσχέδια σκεύη και 5 πρόσωπα που κοιτούσαν με μάτια γεμάτα τρόμο και απορία. Τα παιδιά των Λικόβ είχαν μείνει αποσβολωμένα. Ήταν η πρώτη φορά στη ζωή τους που έβλεπαν άλλους ανθρώπους εκτός από την οικογένειά τους. Οι αντιδράσεις τους ήταν γεμάτες αμηχανία. Δεν καταλάβαιναν αμέσως τη γλώσσα των γεωλόγων, γιατί μιλούσαν με αρχαϊκές λέξεις και ιδιωματισμούς που είχαν εξαφανιστεί εδώ και αιώνες. Χρειάστηκαν ώρες για να βρουν ένα ρυθμό επικοινωνίας. Οι γεωλόγοι έμειναν άναυδοι. Στην αρχή δεν μπορούσαν να πιστέψουν ότι η οικογένεια ζούσε απομονωμένη για πάνω από 40 χρόνια. Δεν είχαν δει ραδιόφωνο, τηλέφωνο ή αυτοκίνητο και δεν ήξεραν ότι είχε ξεσπάσει και είχε τελειώσει ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Για εκείνους η ιστορία είχε σταματήσει το 1936, τη στιγμή που μπήκαν στο δάσος. Οι επισκέπτες, συγκλονισμένοι από τις κακουχίες της οικογένειας, τους προσέφεραν δώρα, ψωμί, αλάτι και λίγα φρούτα.
Όμως τα παιδιά δεν ήξεραν τι να κάνουν με αυτά. Το ψωμί το έκοβαν σε μικροσκοπικά κομμάτια και το γεύονταν σαν κάτι θεϊκό, αλλά το φοβόντουσαν παράλληλα. Όλα τα προϊόντα του έξω κόσμου τους φαίνονταν ύποπτα. Η ανακάλυψη αυτή έκανε γρήγορα το γύρο της επιστημονικής κοινότητας. Η οικογένεια Λικόβ είχε γίνει το ζωντανό παράδειγμα του πώς ο άνθρωπος μπορεί να επιβιώσει μόνος, μακριά από τον πολιτισμό, σε συνθήκες που φάνταζαν αδιανόητες. Αλλά η επαφή με τον έξω κόσμο, όσο συγκλονιστική κι αν ήταν, έμελε να φέρει και μεγάλες συμφορές. Η πρώτη και η μεγαλύτερη απειλή για τους ανθρώπους αυτούς ήταν οι ασθένειες. Για 40 και πλέον χρόνια, οι Λικόβ δεν είχαν καμία επαφή με άλλους ανθρώπους. Αυτό σήμαινε ότι το ανοσοποιητικό του σύστημα δεν είχε καμία άμυνα απέναντι σε μικρόβια που για τον υπόλοιπο κόσμο ήταν σχεδόν αθώα. Ένα απλό κρυολόγημα, μία γρίπη, μία ίωση μπορούσαν να γίνουν θανατηφόρα. Οι γεωλόγοι, χωρίς να το γνωρίζουν, έφεραν μαζί τους ιούς και βακτήρια και το σώμα των Λικόβ δεν είχε καμία προετοιμασία γι' αυτά. Οι αρρώστιες δεν άργησαν να εμφανιστούν. Ο Σάβας, ο μεγαλύτερος γιος, ήταν ο πρώτος που υπέκυψε. Είχε ζήσει σχεδόν όλη του τη ζωή μέσα στη σιωπή του δάσους, δουλεύοντας σκληρά και προσεύχονταν συνεχώς. Όταν αρρώστησε, ανέβασε υψηλό πυρετό και γρήγορα η κατάστασή του έγινε μη αναστρέψιμη. Δεν υπήρχαν φάρμακα, ούτε γιατροί, και έτσι δεν υπήρχε καμία ελπίδα. Ο Σάβας πέθανε λίγες ημέρες μετά τα πρώτα συμπτώματα. Σειρά είχε η Ναταλία. Ήταν 44 ετών τότε και είχε αναλάβει το ρόλο της μητέρας μετά το θάνατο της Ακούλινα, πολλά χρόνια πριν. Ήφαινε ρούχα, φρόντιζε το σπίτι, προσπαθούσε να κρατήσει την οικογένεια ενωμένη. Η αρρώστια την κατέβαλε γρήγορα. Η αδυναμία και η πυρετή, αλλά και η έλλειψη τροφής, την έφεραν στα όρια της. Μέσα σε λίγες εβδομάδες έσβησε και εκείνη. Ο νεότερος γιος, ο Δημήτριος, ήταν και ο πιο δυνατός και ο πιο δραστήριος από όλα τα αδέρφια. Είχε γίνει εξαιρετικός κυνηγός, με αυτοσχέδια τόξα και παγίδες. Είχε επινοήσει εργαλεία και ήταν εκείνος που υποστήριζε την οικογένεια στις πιο δύσκολες στιγμές. Όμως ούτε η σωματική του δύναμη, ούτε η επινοητικότητά του μπόρεσαν να τον σώσουν. Στα 27 του χρόνια, ο Δημήτριος αρρώστησε βαριά. Πάλεψε για μέρες, αλλά χωρίς φάρμακα και βοήθεια, το σώμα του λύγησε. Ο θάνατός του ήταν το πιο βαρύ χτύπημα για τον Καρπ, που έβλεπε το γιο του, την ελπίδα της οικογένειας, να φεύγει τόσο νέος. Μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα, 3 από τα 4 παιδιά χάθηκαν. Μόνο η μικρότερη κόρη, η Αγάφια, επέζησε. Ήταν τότε μια νεαρή γυναίκα, γεμάτη πίστη και πείσμα. Οι γεωλόγοι προσπάθησαν πολλές φορές να την πείσουν, μαζί με τον πατέρα της, να φύγουν από την απομόνωση και να πάνε σε κάποιο χωριό, όπου θα είχαν τροφή, ασφάλεια και ιατρική περίθαλψη. Όμως ο Καρπ αρνήθηκε κατηγορηματικά. Η ζωή που είχε διαλέξει, όσο σκληρή κι αν ήταν για εκείνον ο μόνος σωστός δρόμος. Διάφοροι επισκέπτες τους έφερναν συχνά δώρα, αλάτι, μαχαίρια, μερικά ρούχα, αλλά η Λικόβ ήταν καχύποπτη. Ο Καρπ δεχόταν ελάχιστα, μόνο ότι θεωρούσε απολύτως απαραίτητο. Το ψωμί και η ζάχαρη, που για τους γεωλόγους ήταν καθημερινά αγαθά, για την οικογένεια ήταν σχεδόν ύποπτα και επικίνδυνα. Ο φόβος για τον έξω κόσμο είχε ριζώσει μέσα τους βαθιά και μετά το θάνατο των 3 παιδιών έγινε ακόμη πιο ισχυρός. Το 1988, 10 χρόνια μετά την ανακάλυψη, ο Καρπ Λικόβ πέθανε. Οι γεωλόγοι που τον βρήκαν θυμούνται έναν γέροντα κουρασμένο, αλλά ακλόνητο στην πίστη του. Μέχρι την τελευταία του στιγμή αρνήθηκε να εγκαταλείψει το δάσος. Έμεινε εκεί όπου είχε οδηγήσει την οικογένειά του μισό αιώνα πριν, σε εκείνο το καλύβι από κορμούς που ήταν για εκείνον τόπος θυσίας, πόνου αλλά και σωτηρίας. Έτσι η Αγάφια έμεινε ολομόναχη, η τελευταία απόγονος μιας οικογένειας που προτίμησε να χάσει τα πάντα παρά να προδώσει τις πεποιθήσεις της. Μια γυναίκα που από τότε έμεινε ζωντανός θρύλος της Σιβηρίας και η φωνή που κουβαλάει στις πλάτες της το βάρος ολόκληρης της ιστορίας των Λικόβ. Έμεινε ολομόναχη στον κόσμο που ήξερε από παιδί. Μέσα στα βουνά, στο καλύβι από κορμούς δέντρων, σε μια ζωή χωρίς δρόμους, χωρίς ρεύμα, χωρίς φάρμακα. Ήταν τότε μόλις 44 ετών, αλλά έμοιαζε ήδη μεγαλύτερη, σκληραγωγημένη από την πείνα, το κρύο και τις κακουχίες. Δεν εγκατέλειψε ποτέ τον τρόπο ζωής που είχαν διαλέξει οι γονείς της. Παρά τις τραγωδίες, έμεινε πιστή στη μνήμη τους και στις παραδόσεις των παλαιών πιστών. Οι γεωλόγοι, που είχαν γίνει εντωμεταξύ φίλοι και προστάτες της, συνέχισαν να την επισκέπτονται. Της έφερναν κατά καιρούς προμήθειες, σπίρτα, κάποια ρούχα και μικρά εργαλεία. Εκείνη δεχόταν μόνο τα απολύτως αναγκαία,
αλλά πάντα με επιφυλάξεις. Τις δεκαετίες που ακολούθησαν, η Αγάφια έγινε γνωστή σε ολόκληρη τη Ρωσία και πέρα από αυτήν. Δημοσιογράφοι, ερευνητές, ακόμη και προσκυνητές θέλησαν να τη συναντήσουν. Για πολλούς ήταν ζωντανός θρύλος. Για άλλους, ένα παράξενο απομεινάρι άλλης εποχής. Εκείνη όμως παρέμεινε η ίδια. Μία απλή γυναίκα που προσευχόταν καθημερινά, καλλιεργούσε το μικρό της κήπο και ζούσε με το ρυθμό της φύσης. Μάζευε καφουσόξυλα, έπλεκε ρούχα από ύφασμα που έγνεθε μόνη της. Δεν είχε καμία πολυτέλεια, αλλά είχε μία δύναμη ψυχής που εντυπωσίαζε όλους όσους τη γνώριζαν. Δεν ήταν όμως εντελώς μόνη. Κατά καιρούς εθελοντές και άνθρωποι που άκουγαν την ιστορία της ανέβαιναν στο βουνό για να τη βοηθήσουν. Κάποιοι έμεναν λίγες ημέρες, άλλοι περισσότερο, αλλά όλοι μιλούσαν για μια γυναίκα με πείσμα αλλά και καλοσύνη. Μια γυναίκα που είχε μάθει να επιβιώνει χωρίς τίποτα, αλλά και που χαιρόταν να μοιράζεται το ελάχιστο που είχε. Η ζωή της δεν ήταν εύκολη. Τα χρόνια έφερναν ασθένειες και οι χειμώνες γίνονταν όλο και πιο σκληροί. Υπήρξαν φορές που χρειάστηκε να διακομιστεί σε νοσοκομείο, όπως το 2016, όταν υπέστη κάταγμα στο πόδι και δεν μπορούσε να αυτοεξυπηρετηθεί. Παρ' όλα αυτά, κάθε φορά που τη φρόντιζαν, εκείνη ζητούσε να επιστρέψει στον τόπο της, στο καλύβι της. Το δάσος ήταν η ζωή της και ένιωθε ξένη σε κάθε άλλο περιβάλλον. Κατά καιρούς της πρότειναν να εγκατασταθεί σε μοναστήρι ή σε κάποιο χωριό. Η ίδια το απέρριπτε πάντα. Έλεγε πως ο Θεός την έβαλε εκεί για να ζήσει και εκεί ήθελε να πεθάνει. Η πίστη της ήταν η κινητήρια δύναμή της και η φλόγα που δεν έσβηνε ποτέ. Σήμερα η Αγάφια έχει ξεπεράσει τα 70 έτη. Παρά την ηλικία και τις ασθένειες, εξακολουθεί να μένει στο καλύβι της, κοντά στο ποταμό Άμπακαν, στα βουνά που κάποτε προστάτευσαν την οικογένειά της από τον έξω κόσμο. Όσοι την επισκέπτονται λένε πως παρά τη σωματική της αδυναμία παραμένει φωτεινή, με λόγια γεμάτα πίστη και καρδιά γεμάτη ευγνωμοσύνη. Η Αγάφια είναι σήμερα η τελευταία ζωντανή Λικόβ, ένα κομμάτι ιστορίας που αρνήθηκε να χαθεί. Μια γυναίκα που κουβαλάει μέσα της όλη την τραγωδία, αλλά και όλη τη δύναμη της οικογένειάς της. Το καλύβι της, χαμένο μέσα στο δάσος, μοιάζει με φάρο. Υπενθυμίζει σε όποιον μαθαίνει την ιστορία της ότι η ανθρώπινη ψυχή μπορεί να επιβιώσει ακόμη και εκεί που όλα δείχνουν χαμένα. Η ιστορία της οικογένειας Λικόβ δεν είναι απλώς μια περιγραφή σκληρής επιβίωσης. Είναι ένα βαθύ μάθημα για το τι σημαίνει άνθρωπος, πίστη και αντοχή. Μια οικογένεια που έφυγε από τον έξω κόσμο για να σώσει την ψυχή της, κατάφερε να επιβιώσει για περισσότερα από 40 χρόνια στις συνθήκες που ξεπερνούν κάθε φαντασία. Χωρίς ηλεκτρισμό, χωρίς φάρμακα, χωρίς επικοινωνία, με μόνο όπλο την πίστη και την αποφασιστικότητα. Για άλλους, η απόφαση του Καρπλικόβ μοιάζει παράλογη. Για εκείνον ήταν η μόνη σωτηρία. Η ιστορία αυτή αποκαλύπτει το μεγαλείο αλλά και την τραγικότητα της ανθρώπινης φύσης. Ο άνθρωπος μπορεί να προσαρμοστεί σε κάθε συνθήκη, να αντέξει το διανόητο, να δημιουργήσει έναν ολόκληρο μικρό κόσμο με τα ελάχιστα μέσα. Ταυτόχρονα όμως δείχνει πόσο εύθραυστος είναι απέναντι σε έναν κόσμο από τον οποίο έχει αποκοπεί. Ένα απλό μικρόβιο που για εμάς είναι συνηθισμένο, για τους Λικόβ έγινε μοιραίο. Η τραγωδία τους μας θυμίζει πως ο πολιτισμός, με όλα τα προβλήματα και τις δυσκολίες του, προσφέρει κάτι που συχνά θεωρούμε δεδομένο: προστασία, ιατρική φροντίδα, τροφή και επικοινωνία. Η απόλυτη απομόνωση, όσο αγνή κι αν φαίνεται, κρύβει κινδύνους που κανείς μόνος του δεν μπορεί να αντιμετωπίσει. Επίσης μας διδάσκει ότι η αντοχή της ανθρώπινης ψυχής δεν έχει όρια, αλλά και ότι ο άνθρωπος είναι πλάσμα κοινωνικό, πλασμένο να μοιράζεται, να προστατεύεται και να εξελίσσεται μαζί με άλλους. Είναι μια ιστορία που μας φέρνει αντιμέτωπους με το εξής ερώτημα: πόσο μακριά μπορούμε να φτάσουμε για να υπερασπιστούμε την πίστη μας και ποιο είναι το τίμημα της απόλυτης μοναξιάς? Και κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος του σημερινού επεισοδίου. Θα θέλαμε να μας πείτε τη γνώμη σας σχετικά με τη συγκεκριμένη υπόθεση. Θεωρείτε ότι η απόφαση του Καρπλικόβ ήταν κάπως παρατραβηγμένη ή ότι ήταν σωστή η απόφασή του να ακολουθήσει την πίστη του? Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο.